Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πώς νιώθει για σένα σήμερα, πώς άραγε. Επιλέγετε μαύρο φτεράκι, σωμόν φτεράκι και μπλε ηλεκτρικ φτεράκι. Και πάμε να δούμε πώς νιώθει για σένα σήμερα. Γιατί άραγε έμεινε αυτή κάτω, μάλιστα. Οκ, βέβαια έτσι κι αλλιώς είμαστε. Κοιτάξτε τώρα εδώ, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι καρτούλες γιατί είναι σαν απεικόνιση από παραμύθι. Βλέπετε εδώ, πανσέλινος, εντάξει, μόνο μια μέρα έχει περάσει, πανσέλινος είναι και σήμερα. Ούτως ή άλλως είπα και στο χτεσινό μου βίντεο για την πανσέλινο ότι κρατάει 14 μέρες, παιδιά, η επίδρασή της. Λοιπόν, και τι βλέπουμε εδώ, τη μαγισσούλα πάνω στο σκουπόξυλο και πετάει, μια χαρά. Λοιπόν, παρόλα αυτά, βεβαίως ναι, μπορεί να είναι ένα μήνυμα έτσι στον απόϊχο, ας πούμε, της χθεσινής μέρας, μια και οι ενέργειες ακόμα αυτές είναι πάρα πολύ έντονες. Έχουμε την κάρτα της Σελήνης. Όμως, η κάρτα της Σελήνης είναι μια κάρτα η οποία θέλει πάρα πολύ προσοχή, πολλές φορές είναι μια προειδοποιητική κάρτα και μας λέει ότι πρέπει να προσέχουμε τι πιστεύουμε, ποιον εμπιστευόμαστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Επίσης, μιλά πάρα πολύ έντονα για τις ψυχικές μας ικανότητες και πόσο πολύ πρέπει να τις εμπιστευόμαστε, γιατί είναι η πιο πολύτιμη οδηγή της ζωής μας. Τώρα, αν κάποιοι αισθάνεστε ότι έχετε ένα βάρος μέσα σας, χωρίς να υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος, μην ανησυχείτε καθόλου, έχει να κάνει με την επίδραση της πανσελίνου. Πολύ σύντομα θα υποχωρήσει όλο αυτό και θα νιώσετε πολύ καλύτερα. Παρ' όλα αυτά, έτσι, πάντοτε να είστε προσεκτικές, ούτως ώστε να μην πέσετε θύμα εξαπάτησης. Αυτό λοιπόν το μηνυματάκι, πάμε τώρα να περάσουμε στα δικά σας. Πρώτη καρτούλα. Βασίλισσα των Ράβδων. Ουάου, έχω να πω. Πολύ πολύ δυναμική κάρτα. Κάνουμε ένα εντυπωσιακό λοιπόν ξεκίνημα σήμερα. Και η Βασίλισσα των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού. Γι' αυτό είδατε εδώ τον δράκο που βγάζει εκεί, εδώ από τη μύτη του καπνό. Λοιπόν, γιατί έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έχουμε ένταση, πάθος, δημιουργικότητα, είναι η πιο δυναμική βασίλισσα. Άρα, και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τις σχέσεις, δείχνει πολύ έντονη έλξη. Άρα λοιπόν, ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει σας θέλει πάρα πολύ. Και αυτό τα λέει όλα. Όμως, θα σας πω και κάποια δύσκολα έτσι, εντός ή εκτός εισαγωγικών σημεία ή στοιχεία του χαρακτήρα που έχει αυτή η βασίλισσα και δεν έχει σημασία αν είστε κοπέλες ή αγόρια. Αυτά που σας λέω τα χαρακτηριστικά θα τα βάλετε στο φύλο που θέλει ο καθένας σας. Λοιπόν, τα μπαστούνια είναι κάρτες ανεξαρτησίας.
δεν θέλουν ποτέ και δεν μπορούν να βρίσκονται έτσι σε μια κατάσταση που νιώθουν ότι καταπιέζονται. Δεν το αντέχουν αυτό καθόλου. Και την ανεξαρτησία τους την ενσωματώνουν και στις σχέσεις τους. Οπότε θέλει το χώρο της και το χρόνο της να κάνει τις δικές της δραστηριότητες, γιατί είναι πάρα πολύ δημιουργική και πάρα πολύ δραστήρια. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό, έχει να κάνει με το ότι δεν έχει υπομονή, είναι πάρα πολύ ανυπόμονη. Όταν κάτι δεν εξελίσσεται στους χρόνους που το θέλει, μπορεί και να το εγκαταλείψει. Αυτά είναι έτσι δύο σημεία, κάπως δύσκολα στο συγκεκριμένο χαρακτήρα. Κατά τα λοιπά, πάθος, πήραμε φωτιά. Δεύτερη καρτούλα. Μάλιστα, βλέπετε εδώ την κοπελίτσα, εκεί είναι μπροστά στη θάλασσα, έχει 3 κούπες μπροστά της, αυτές τις κούπες κοιτάει και 2 πίσω γεμάτες, ούτε σημασία, πάνω στο τραπεζάκι, ούτε σημασία δεν δίνει. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε μία κάρτα απώλειας, συναισθηματικής απώλειας, δηλώνει ότι ο άνθρωπος για τον οποίον έχετε ρωτήσει, του λείπεται πάρα πολύ, του ή της λείπεται πάρα πολύ, νιώθουν θλίψη, δεν έχουν αποδεχτεί το γεγονός του χωρισμού σε καμία περίπτωση και είναι εστιασμένοι εκεί. Δηλαδή σαν να μην έχει περάσει καθόλου ο χρόνος, είναι σταματημένο το ρολόι τους στο χωρισμό σας. Το κακό είναι το εξής, ότι είναι μία κάρτα που εστιάζει στο παρελθόν. Δηλαδή μένει σε εκείνη τη στιγμή και εύχεται να μπορούσε να γυρίσει το χρόνο πίσω. Κάτι το οποίο όλοι γνωρίζουμε πολύ καλά πως είναι αδύνατο. Οπότε δεν κάνει μία προσπάθεια στο τώρα. Μήπως κάτι αλλάξει, μήπως κάτι διορθωθεί, μήπως έρθει πίσω και σας ζητήσει συγγνώμη. Αυτά είναι πράγματα που μπορούμε να κάνουμε αν θέλουμε να δώσουμε μία τελευταία ευκαιρία, ας πούμε, σε μία υπόθεση που έχει τελειώσει, σε ένα χωρισμό. Το να καθόμαστε και να κλαίμε πάνω από τις άδειες κούπες δεν νομίζω ότι ωφέλησε ποτέ κανέναν σε κάτι. Άρα μου λείπεις, αυτό είναι το δικό σας μήνυμα. Μου λείπεις, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Για όποιον και για όποιον ισχύει. Μην μου γράφετε πάλι από κάτω ότι και τι λες, εμένα με χώρισε, με παράτησε, πήγε με άλλον. Παιδιά, γενικά ανοίγματα είναι, εντάξει. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είναι πάντα τυφλή. Το βλέπετε εδώ. Και θα έλεγα και αμήλικτη στην Ταρό, έτσι, γιατί έχει πάρα πολύ έντονα την έννοια και της θείας δίκης. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού και η δικαιοσύνη είναι αμήλικτη. Τέλος, σου λέει ό,τι έκανες, αυτό θα λάβεις. Ακόμα και η πιο μικρή πράξη που μπορεί να έχεις κάνει, θα έρθει η στιγμή που θα τη βρεις μπροστά σου. Είτε είναι θετική, είτε είναι αρνητική. Τώρα, συναισθήματα βέβαια δεν περιγράφει αυτή η κάρτα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μεγάλη αρκάνα τι συναισθήματα να περιγράψει. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι είναι πιθανό ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει να νιώθει, θα σας δώσω διπλή κατεύθυνση τουλάχιστον. Λοιπόν, μπορεί να νιώθει ότι αυτό που ζείτε αυτή τη στιγμή είναι αυτό που έπρεπε να γίνει, ότι έτσι ήταν γραφτό να γίνει, ότι αυτό είναι το δίκαιο να γίνει. Αυτή είναι η μία εκδοχή. Η άλλη εκδοχή μπορεί να δηλώνει ότι σας έχει αδικήσει και το σκέφτεται αυτό και προβληματίζεται αναφορικά με την αδικία που έχει κάνει εις βάρος σας. Επίσης να ξέρετε ότι η κάρτα συνδέεται και με την κρίση της μέσης ηλικίας,
Δεν ξέρω πόσων ετών μπορεί να είναι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει. Πάντως είναι και εκεί εκείνες οι δύσκολες στιγμές που κοιτάζουμε προς τα πίσω και κάνουμε έναν απολογισμό ζωής, τι πετύχαμε, τι δεν πετύχαμε, όλα αυτά. Κάτι που η δική μου γνώμη είναι ότι δεν ωφελεί σε τίποτα, γιατί όλα στη ζωή για κάποιο λόγο γίνονται. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.